Κάποιος σχολίασε αρνητικά ένα post. Οκ, cool. Καλό δεν είναι αυτό? Γιατί να είναι καλό? Ξέρεις τι λένε. Η δυσφήμιση είναι η καλύτερη διαφήμιση. Όχι, όχι, όχι. Ειλικρινά δεν μπορώ να το ακούω άλλο αυτό. Ξεκινά να γράφεις. Η δυσφήμιση είναι η καλύτερη διαφήμιση. Αυτή είναι η απάντηση όταν με ρωτάνε ποια είναι η φράση που έχεις βαρεθεί να ακούς σε καθημερινή βάση. Πιο συχνά την ακούω από celebrity influencers όταν κατηγορούνται ή σχολιάζονται αρνητικά. Καμιά φορά κάτι τέτοιο μπορεί να υποθεί και για μια εταιρεία που έχει κάνει κάποια υπέρτατη βλακεία. Αν όμως κάτι τέτοιο ίσχυε, τότε ποια είναι η δική μου δουλειά? Γιατί δεν λέω απλά στην εταιρεία που εργάζομαι να κάνουν το χειρότερο δυνατό? Γιατί να είμαι σε αυτή την εταιρεία? Γιατί να υπάρχω? Ίσως αυτό παραέγινε φιλοσοφικό. Το point είναι πως η δυσφήμιση δεν είναι η καλύτερη διαφήμιση και θα δούμε το γιατί σε αυτό το επεισόδιο. Οι άνθρωποι γενικά έχουμε την τάση να μιλάμε τόσο για τα πράγματα που μας αρέσουν, όσο και για τα πράγματα που δεν μας αρέσουν. Καλές απόψεις. Πριν την έλευση του ίντερνετ, τέτοιες συζητήσεις γίνονταν μεταξύ φίλων, συναδέλφων, συντρόφων και ούτω καθεξής. Το marketing ονόμασε word of mouth την από στόμα σε στόμα επικοινωνία, η οποία αναφέρεται σε προϊόντα, brand, εταιρείες και celebrities. Με την έλευση του ίντερνετ όμως, ήρθαν και τα social media, τα site με reviews και φυσικά οι influencers. Έτσι, αυτή η από στόμα σε στόμα επικοινωνία πλέον γινόταν σε μεγαλύτερο βαθμό από οθόνη σε οθόνη και ονομάστηκε electronic word of mouth. Σε αντίθεση με το word of mouth, στο electronic word of mouth συνήθως επικοινωνούν δύο ή περισσότερα άτομα άγνωστα μεταξύ τους, ενώ μια πληροφορία μπορεί επιπλέον να μεταδίδεται σε πολύ μεγαλύτερες ταχύτητες από χρήστη σε χρήστη. Τώρα, γιατί τα λέω όλα αυτά και γιατί αναφέρομαι στο word of mouth? Γιατί πολύ απλά η δυσφήμιση δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια επικοινωνία πληροφορίας που εκφράζει κάτι αρνητικό για κάποιο άτομο ή κάτι γενικά. Πρόκειται λοιπόν για αρνητικό word of mouth ακριβώς επειδή αυτή η πληροφορία έχει αρνητική χρειά. Για παράδειγμα, αυτός εδώ είναι ο Μάριος. Με αντιπαθεί και θέλει συνεχώς να μου διαλύσει το κανάλι. Για να το καταφέρει αυτό, πάει και γράφει επιθετικά σχόλια στο YouTube, το Facebook και το Instagram, ενώ στους φίλους του λέει πως είμαι μία κάλτσα. Ο Μάριος λοιπόν έχει βαλθεί να δημιουργεί ένα αρνητικό word of mouth για το κανάλι όπου σταθεί και όπου βρεθεί. Οι φίλοι του δεν θέλουν πλέον να παρακολουθήσουν τα βίντεο, ενώ άσχετοι χρήστες είδαν τα σχόλιά τους στο ίντερνετ και επέλεξαν να συνεχίσουν τη μέρα τους προσπερνώντας τα βίντεο του καναλιού. Κάτι που δεν θα ήθελα να κάνετε εσείς αν σας αρέσει το περιεχόμενο, οπότε πατήστε το subscribe και το καμπανάκι. Γιατί κάτι τέτοιο όμως συμβαίνει και επηρεαζόμαστε από τέτοιες κριτικές? Ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Φαίνεται λοιπόν πως έχουμε την τάση να δίνουμε μεγαλύτερη προσοχή και βαρύτητα σε αρνητικά γεγονότα και πληροφορίες παρά σε θετικά. Αυτός είναι και ένας βασικός λόγος που τα ΜΜΕ μεταδίδουν πολύ περισσότερα αρνητικά γεγονότα. Δεν είναι απαραίτητα περισσότερα, αλλά είναι καλύτερα για να αυξήσουν την προσοχή μας. Επίσης, αν ακούσουμε κάτι αρνητικό για κάποιο άτομο που μόλις γνωρίσαμε, η εντύπωσή μας μπορεί να αλλάξει δραματικά προς το χειρότερο. Η λαϊκή ρίση είναι δυστυχώς σε γενικές γραμμές σωστή. Καλύτερα να σου βγει το μάτι παρά το όνομα. Γιατί αν σου κολλήσει μια αρνητική ετικέτα, τότε είναι πολύ δύσκολο να την ξεκολλήσεις. Οσκαρική ηθοποιός που έπαιξε σε μια άθλια ταινία επίπεδου Cats. Υπερεκτιμημένη. Δημοφιλές συγκρότημα που έβγαλε ένα μέτριο άλμπουμ. Ψωνισμένη και φιλοχρήματη. Μπασκετμπολίστας με 3 πρωταθλήματα και 5 MVP regular season που χάνει μια καθοριστική βολή σε τελικό. Σκουπίδι. Εντάξει, είναι λίγο υπερβολικός ο τρόπος που το λέω, αλλά η αλήθεια για το πώς λειτουργούμε δεν είναι και πολύ μακριά. Όπως αναφέρεται στο review με τον ευρηματικό τίτλο Bad is stronger than good, φαίνεται πως μια αρνητική πληροφορία είναι πιο πολύτιμη για τη ζωή μας, οπότε της δίνουμε μεγαλύτερη βαρύτητα. Μια υπόθεση για τους λόγους που συμβαίνει αυτό είναι πως πιθανότατα μας βοηθούσε εξελικτικά, μιας και στη φύση ήταν πολύ πιο χρήσιμο να αντιληφθούμε γρήγορα ότι βρισκόμασταν σε μια αρνητική κατάσταση, προκειμένου να μπορούμε να αντιδράσουμε και γρήγορα. Πλέον βέβαια, κάτι τέτοιο μας δημιουργεί πολλά προβλήματα στην αξιολόγηση πληροφοριών. Πάμε όμως πιο συγκεκριμένα για την αγοραστική μας συμπεριφορά. Οι άνθρωποι αγοράζουμε προϊόντα γιατί περιμένουμε πως θα ικανοποιήσουν κάποια ανάγκη και θα μας δώσουν κάποιο είδους ευχαρίστηση. Η ευχαρίστηση που πιστεύουμε πως θα πάρουμε από την κατανάλωση ενός προϊόντος επηρεάζει την αξιολόγηση των επιλογών που μας δίνονται. Και μάλιστα την επηρεάζει πολύ. Ας πούμε πως είναι ένας μηχανισμός που μας διασφαλίζει πως δεν θα ζήσουμε κάποια άσχημη εμπειρία γιατί κάτι τέτοιο το θεωρούμε καταστροφικό.
Όταν λοιπόν το μυαλό μας εκτίθεται σε μια ή πολλές αρνητικές κριτικές για ένα προϊόν ή για κάποιο άτομο που δεν γνωρίζουμε τόσο καλά, ενεργοποιείται ένας συναγερμός που μας λέει συνεχώς «Μείνε μακριά! Μείνε μακριά!». Αυτός είναι και ένας λόγος που πολλές φορές κολλάμε σε συνήθειες ή επιλέγουμε το πιο δημοφιλές προϊόν. Δεν είναι απαραίτητα οι καλύτερες επιλογές μας, αλλά μπορούμε να πιστέψουμε πιο εύκολα πως θα οδηγήσουν σε μια θετική εμπειρία. Γιατί όμως γενικά να εμπιστευόμαστε άγνωστα άτομα? Ο λόγος είναι πως πριν κάνουμε μια αγορά, θέλουμε να διασφαλίσουμε πως έχουμε όλες τις απαραίτητες πληροφορίες από όσο γίνεται ανεξάρτητες πηγές. Επομένως, μια οποιαδήποτε κριτική μας είναι πολύ χρήσιμη. Ας υποθέσουμε όμως πως τελικά αγοράζουμε ένα προϊόν που μας είπαν φιλικά μας πρόσωπα να μην επιλέξουμε. Πώς θα το δικαιολογήσουμε? Τι θα πούμε? Άλλος ένας λόγος λοιπόν που το αρνητικό word of mouth δημιουργεί προβλήματα είναι πως δεν έχουμε καμία όρεξη να υπερασπιστούμε μια επιλογή που το περιβάλλον μας θεωρεί λανθασμένη. Θα πρόκειται για περιττή σπατάλη ενέργειας που θα μειώσει και την ευχαρίστηση που πιστεύουμε πως θα πάρουμε από την κατανάλωση του προϊόντος. Άρα είναι πιο πιθανό να μην επιλέξουμε κάτι που βλέπει αρνητικά η πλειοψηφία. Μπορούμε λοιπόν να πούμε πως το αρνητικό word of mouth δεν επηρεάζει τα πιο γνωστά προϊόντα? Όχι. Πρέπει να σκεφτούμε δύο πράγματα. Αρχικά, τα πιο γνωστά προϊόντα συνήθως θα πάρουν πολλές καλές και πολλές κακές κριτικές. Το πιο σημαντικό όμως είναι πως στα γνωστά προϊόντα μια αρνητική κριτική μπορεί να διαδοθεί πολύ πιο γρήγορα σε πάρα πολλούς χρήστες, δημιουργώντας με μεγαλύτερη ευκολία ένα online firestorm, το οποίο στα ελληνικά θα το λέγαμε ως ιντερνετική καταιγίδα φωτιάς. Με λίγα λόγια, το online firestorm είναι η ξαφνική επικοινωνία μεγάλης ποσότητας αρνητικών πληροφοριών από πολλούς χρήστες σχετικά με ένα προϊόν, μια εταιρεία ή ένα δημόσιο πρόσωπο. Αυτό συμβαίνει σε μεγάλο βαθμό στο Twitter, που μια συμπυκνωμένη πληροφορία μπορεί να διαδοθεί πολύ γρήγορα από χρήστη σε χρήστη με ένα κλικ. Για παράδειγμα, το 2011 η αεροπορική Qantas χρησιμοποίησε το hashtag QantasLuxury, θέλοντας να δώσει στους χρήστες την ευκαιρία να μοιραστούν πώς φαντάζονται το ονειρικό τους ταξίδι. Αυτό που η εταιρεία δεν σκέφτηκε είναι πως λίγο καιρό πριν πολλοί επιβάτες είχαν βιώσει εξαιρετικά αρνητικές εμπειρίες και ουσιαστικά βρήκαν χώρο να τις μοιραστούν. Το hashtag μπήκε γρήγορα στα trending και υπολογίζεται πως γράφονταν 100 με 150 δυσφημιστικά tweet το δεκάλεπτο. Το θέμα άρχισε και πεζόταν σε όλα τα κανάλια και η εταιρεία δέχτηκε ένα μεγάλο χτύπημα στη φήμη της. Και ακόμα δεν σας έχω πει το χειρότερο. Στη σημερινή εποχή δεν χρειάζεται καν μια αρνητική πληροφορία να είναι και αληθινή, προκειμένου να διαδοθεί γρήγορα και να γίνει πιστευτή. Το Twitter ειδικά είναι το κατάλληλο μέρος για κάτι τέτοιο. Μικρά κείμενα χωρίς να χρειάζονται ιδιαίτερη επεξήγηση? Check. Συνδέσεις χρηστών που έχουν ίδιες ή παρόμοιες απόψεις? Check. Κουλτούρα που ευνοεί και προμοτάρει τη διάδοση tweet? Check. Ειδικά οι συνδέσεις χρηστών που έχουν ίδιες ή παρόμοιες απόψεις είναι πολύ σημαντικές για τη δημιουργία online firestorms, μιας και πρόκειται για μια φούσκα ατόμων που συμφωνούν μεταξύ τους. Η ιστορία πάει ως εξής. Ένας χρήστης ανεβάζει ένα tweet με μια αρνητική φήμη για ένα πρόσωπο. Μετά, κάποιοι άλλοι χρήστες του περιβάλλοντος του κάνουν retweet. Μετά, άλλοι χρήστες του περιβάλλοντος τους κάνουν το ίδιο ή γράφουν τη δική τους άποψη. Γρήγορα αυτό μεταφέρεται σαν ιός και παίρνουν σειρά ενημερωτικές ιστοσελίδες, κανάλια και ούτω καθεξής. Προφανώς σε αυτό το σημείο η φήμη του συγκεκριμένου προσώπου έχει πληγεί ανεπανόρθωτα. Και τώρα μου δίνεται η δυνατότητα να απαντήσω και σε κάτι ακόμα. Γιατί οι εταιρείες επιλέγουν να σταματήσουν να συνεργάζονται με διάσημα πρόσωπα που έχουν συνδεθεί με κάτι αρνητικό? Γιατί υπάρχει με λίγα λόγια το cancel culture από πλευράς εταιρεών? Διότι όταν μια εταιρεία συνεργάζεται με ένα άτομο που θεωρείται influencer, απολαμβάνει τα θετικά χαρακτηριστικά του, αλλά ταυτόχρονα επηρεάζεται και από οτιδήποτε αρνητικό προκύψει. Άρα η αρνητική δημόσια κριτική του ατόμου αυτού θα επηρεάσει και την εταιρεία. Για να αποφύγει κάτι τέτοιο, η εταιρεία προτιμάει να διακόψει τη συγκεκριμένη συνεργασία. Ωραία όλα αυτά θα μου πείτε, αλλά η δυσφήμιση αυξάνει την προσοχή που δίνουμε κάπου. Πώς ξέρουμε πως αυτή η προσοχή δεν έχει έναν θετικό αντίκτυπο μεγαλύτερο από τον αρνητικό? Πάμε σε έρευνες λοιπόν. Έρευνα που δημοσιεύτηκε το 2011 στο Journal of Retailing and Consumer Services έδειξε πως οι αρνητικές κριτικές για ένα προϊόν προξενούν ζημιά στην αξία της επωνυμίας μιας επιχείρησης. Επίσης, το 2009 δημοσιεύτηκε αυτή η έρευνα στο Marketing Science που υποστηρίζει πως το αρνητικό word of mouth έχει αρνητική επίπτωση στην αξία των μετοχών μιας επιχείρησης, η οποία μάλιστα διατηρείται για κάποιον καιρό. Επιπλέον, μετα-ανάλυση του 2016 που δημοσιεύτηκε στο Journal of Marketing Research έδειξε πως οι αρνητικές κριτικές επηρεάζουν αρνητικά τις πωλήσεις προϊόντων που βρίσκονται στην αγορά καιρό, καθώς και προϊόντων που δεν ενέχουν μεγάλο οικονομικό ρίσκο, όπως παραδείγματος χάρη τα βιβλία και οι ταινίες. Opinion paper που δημοσιεύτηκε το 2021 στο εξαιρετικά αξιόπιστο International Journal of Information Management και γράφτηκε από μια μεγάλη ομάδα επιστημόνων, αναφέρει σε διάφορα σημεία πως το αρνητικό word of mouth μπορεί να έχει αρνητικές επιπτώσεις στη φήμη της εταιρείας, την αξία της επιχείρησης, τις πωλήσεις, καθώς και τις προθέσεις αγοράς των προϊόντων της. Τέλος,
για οποιοδήποτε διάσημο άτομο που θέλει στο μέλλον να πει πως η δυσφήμιση είναι η καλύτερη διαφήμιση, υπάρχει αυτό το paper που δημοσιεύτηκε το 2012 στο Psychology and Marketing και έδειξε πως ακόμα και μια απλή αρνητική φήμη μπορεί να ζημιώσει την εικόνα ενός celebrity. Μετά από όλα αυτά, καταλαβαίνουμε πως η δυσφήμιση όχι μόνο δεν είναι η καλύτερη διαφήμιση, αλλά μπορεί να έχει και πολλές αρνητικές συνέπειες σε μια επιχείρηση ή κάποιο διάσημο πρόσωπο. Στο marketing γνωρίζουμε πόσο προβληματική μπορεί να γίνει η δυσφήμιση, τόσο καλά όσο οι φυσικοί γνωρίζουν πως η γη είναι σχεδόν σφαιρική. Παρ' όλα αυτά, και σε αντίθεση με τη σφαιρικότητα της γης, υπάρχουν και εξαιρέσεις τις οποίες θα δούμε στο επόμενο επεισόδιο. Οπότε να είστε έτοιμοι για το δεύτερο part. Έρχεται κάποια στιγμή. Μην το παρακάνουμε. Τι? Δεν έχετε κάνει ακόμα subscribe? Κάντε subscribe, like και share αν σας άρεσε το βίντεο. Ακολουθήστε τα social media του καναλιού. Αυτά. Καλή συνέχεια.